Πόρε ζέστη, θα πεθάνουμε. Ναι, εδώ θα πεθάνουμε. Ρε, ωραία είναι εδώ ρε. Αλλά έχει λίγη ζέστη. Θα βάζω λίγα παραπάνω παγάκια στο φραπέ. Όλα ανοιχτά. Αφού καταφέραμε και μαζέψαμε όπως όλα μας τα συμπράγαλα, χώσαμε τη φίλη μας στη βάλια να μας πετάξει μέχρι το Ελευθέριος Βενιζέλος. Μετά από το απαραίτητο τύλιγμα των βαλιτσών, όχι και τόσο απαραίτητο όπως αποδείχθηκε, όλες τους τρίψες φτάσαμε. Κάναμε την πεζοπορία των περίπου 25 χιλιόμετρων μέχρι την πύλη της πτήσης μας, βολευτήκαμε στις πολύ άνετες θέσεις της Τέρκης και αφού κατανοήσαμε πλήρως τις οδηγίες ασφαλείας στα τουρκικά, ήμασταν έτοιμοι για την απογείωση. Με ένα τεράστιο βάρος στην καρδιά είπαμε το τελευταίο αντίο στην Ελλάδα και μετά από 15 ωρίτσες πατήσαμε επιτέλους στο Σάο Πάολο. Περίμενε. Τελευταία φορά που δείξαμε βίντεο από το ταξίδι στη Λατινική Αμερική ήταν το 2015 και ήμασταν στη Βολιβία. Τώρα είναι 2019. Πώς βρεθήκαμε ξαφνικά στο Σάο Πάολο? Ας τα πάρουμε από την αρχή καλύτερα. Ή μάλλον από τη μέση. Τέλος πάντων, λίγο μετά τη μέση. Λοιπόν, φύγαμε από τη Βολιβία και πήγαμε στο Περού και φάγαμε και γλυκάκι. Και μείναμε κάμποσες μέρες στο Κούσκο και βγάλαμε και ένα σώρο φωτογραφίες και κάναμε και βόλτες γιατί ήταν ωραία στο Κούσκο. Αλλά μετά φύγαμε. Και στο δρόμο είδαμε και μια ταυρομαχία. Παλέψαμε και με μια ταραντούλα. Είδαμε και τα χιόνια στα βουνά, είδαμε και άλλα βουνά όμως, ψηλότερα. Και μετά αυτά τα βουνά τα ανεβήκαμε και είδαμε και ίνκας. Και κουραστήκαμε από τον ποδαρόδρομο και κατεβήκαμε και μπήκαμε σε τούνελ και βγήκαμε από τα τούνελ και φτάσαμε στη Χιλή και διασκήσαμε την έρημο που όμως είχε ανθίσει. Και συνεχίσαμε πιο νότια. Και μείναμε και σε λουξ διαμέρισμα, όχι για πολύ, και μπήκαμε και σε ελληνικό καράβι και μουσκέψαμε και σκονιστήκαμε και παγώσαμε και ήρθαν Χριστούγεννα. Και διασκεδάσαμε και ήπιαμε σαγκρία. Και μπήκαμε σε μια βάρκα, πήγαμε στην Παταγωνία. Κάναμε αγώνες δρόμου με ένα λάμα, είδαμε και ένα παγετώνα. Παίξαμε ποδοσφαιράκι με τον Κάρλος και αρχίσαμε να ανεβαίνουμε προς τα βόρεια. Μπήκαμε στη Βραζιλία, κάναμε και λίγες καγκουριές, φτάσαμε στο Σάο Πάολο και αφήσαμε τον κίτσο μας να κάνει διακοπές. Κάνει και ρήμα. Αυτά. Έχουμε φτάσει στη Σάο Πάολο, να σας κάνω μια εξενάγηση στο σπίτι που μένουμε. Ο Κίτσος ζούσε εδώ. Να τον του είχαν κάνει μάλιστα και ειδική γωνία με φωτογραφίες. Η θέα από το παράθυρο. Εμείς τη βγάζουμε εδώ πέρα το βράδυ, κοιμόμαστε στα sleeping bag μας. Έχουμε το μπάνιο μας. Πεντακάθαρο για Vespa Club. Κουζίνα πάλι δεν υπήρχε. Οπότε αναγκαστικά βολευτήκαμε με τις λίγες συνταγές που μαγειρεύαμε στο καμινέτο μας. Αν εξαιρέσει το γεγονός ότι φάγαμε καμιά 15 κιλά ζυμαρικά μέσα σε 14 μέρες, εντάξει, δεν ήταν και άσχημα. Και για να περάσει η ώρα, βγάζουμε κάνα timelapse. Έχω κάνει και την ειδική αδιαβροχοποίηση της κάμερας. Σκατά είναι λίγο καιρός, δεν μας βοηθάει, ξαναδοκιμάσουμε αύριο. Πέρα από τη φωτογραφία όμως, έπρεπε να κάνουμε και άλλα πράγματα για να περάσει η ώρα μέχρι την επιστροφή του μηχανικού μας από τις καλοκαιρινές του διακοπές. Μιλήσαμε με φίλους στο τηλέφωνο. Είμαστε πάνω από την τηλεόραση και περιμένουμε να χιονίσει. Στράτο, τι ετοιμάζεις πάλι, ρε? Καλατόπιτα σήμερα. Νάτας! Ξεσκονίσαμε τα πορτογαλικά μας. Ele escreve uma carta. Παίξαμε επιτραπέζιο ποδοσφαιράκι. Τα ήπιαμε, τα είπαμε, τα φάγαμε. Βγήκαμε για τις βόλτες μας στα κεντρικότερα μέρη του Σάο Πάολο. Τα ξαναφάγαμε. Μέχρι που η αναμονή τελείωσε, το συνεργείο άνοιξε και μετά από 3 μέρες εντατικών εργασιών αναστήλωσης, ο Κιτσάρας ήταν σαν καινούριος.
Το πρώτο φόρτωμα ήταν γεγονός. Όλα τα καινούργια μας ψιψιψώνια ήταν στη θέση τους, τα γκατζετάκια μας ετοιμοπόλεμα στο τιμόνι και εμείς νωρίς με τη δροσούλα, κατά τις 2 η ώρα το μεσημέρι όπως πάντα, ήμασταν μέσα στην τρελή χαρά και αφήναμε πίσω μας το Σάο Πάολο με κατεύθυνση ψιλοάγνωστη. 45 minutes later. Τι δεν έχουμε? Ωραία. Πόσα χιλιόμετρα κάναμε από το Σάο Πάολο? Καμία 20 κάναμε. Έχουμε βενζίνη, έχουμε σπίθα, απλά δεν παίρνει μπρος. Για κάποιο λόγο, το μπουζί είναι καινούριο, όλα καινούρια, αλλά έχει μουλαρώσει ο κίτσος. Λοιπόν, αλλάξαμε μανιατό, βάλαμε καινούριο, αλλάξαμε ηλεκτρονική, βάλαμε καινούρια και πάμε να τεστάρουμε τώρα. Αν θα πάει. Έχει χαρακτήρα ο κίτσος. Τώρα έχουμε βάλει ακριβώς τα ίδια πράγματα που είχαμε και πριν και δουλεύει. Γράφει τίποτα τώρα, ποιος ξέρει. Περνάμε ωραία. Και αυτό βγαίνει προς τα έξω. Και βροχή. Η σημερινή ημέρα έχει και βροχή. Είμαστε κάπως έτσι, μουσκεμα, μες στην πίχλα. Δεν έχουμε βρει μέρος να μείνουμε και έχουμε ξομείνει. Εντάξει, η Βέσπα δουλεύει, νομίζω. Νομίζω δουλεύει. Το φέταμε, ναι, ξεκινήσαμε το ταξίδι από το Σάο Πάολο χαλαρή. Εντάξει, πάμε τη βολτίτσα μας τώρα, καινούριο μηχανάκι. Το πιο πιθανό είναι να τη βγάλουμε εκεί στο τραπεζάκι και απλά να κάνουμε έτσι στην άκρη τα πιάτα και να πέσουμε πάνω στο τραπέζι. Το τεράστιο δωμάτιο που τελικά βρήκαμε δεν είναι τόσο τεράστιο όσο το φανταζόμουν. Για 20 ευρώ καλό είναι. Είναι ό,τι πιο μικρό σε δωμάτιο έχω δει εδώ μεταξύ, αλλά οι μεγάλοι σεφ δεν πτωούνται από τέτοιες λεπτομέρειες. Αυτή είναι η κουζίνα μας για σήμερα και κάπως έτσι είναι ο σεφ. Πέταξα και τα λουκανικάκια μέσα. Δεν χρειαστήκανε και πολλά χιλιόμετρα ακόμη για να καταλάβουμε ότι το αρχικό μας πλάνο να ταξιδέψουμε μέσα στη Βραζιλία ήταν λίγο λάθος. Τουλάχιστον για την ώρα. Η ζέστη ήταν αδιανόητη, οι τιμές αρκετά τσουχτερές για το πορτοφόλι μας και στο βορρά, στις περιοχές που θέλαμε τόσο πολύ να δούμε, πέρα από όλα αυτά, είχαμε να αντιμετωπίσουμε και τη βροχή. Μπήκαμε λοιπόν στην Autostrada, Autostracao όπως θα λέγανε και οι Βραζιλιάνοι, και όπου φύγει με απότερο στόχο να μπούμε κάποια στιγμή ψιλοσύντομα στη Βολιβία. Και πάρκινγκ εδώ πριβέ, μια χαρά είμαστε. Τι, είναι τρελό. Ναι. Ωραία, θα το δούμε μετά. Είναι παγκόσμιος γαμιστρώνας, να ξέρεις. Α, είναι επίσημα γαμιστρώνας. Κατάλαβες, έτσι θα σε ευνηδιάζω για να λες λίγο την πραγματικότητα, γιατί θα μου έλεγες τώρα είναι λίγο περίεργο. Να τα λέμε με το όνομά τους τα πράγματα. Πάμε να πληρώσουμε να πιούμε μια μπύρα, εγώ μόνο μια μπύρα θέλω. Να πιούμε και να έρθουμε να κοιμηθούμε. Αχ, πεθαίνω. Σοφάω. Τόσο χάλια. Μου βγήκε με το που φτάσαμε, έγινα χάλια. Κομμάτια. Δυστυχώς τα πλάνα από το συγκεκριμένο μοτέλ για κάποιο μυστηριώδη λόγο χάθηκαν ή απλά δεν πάτησα το ρεκ. Τεσπα. Το μόνο που αρκεί να σας πω είναι ότι για πρώτη φορά στη ζωή μας κοιμηθήκαμε με έναν καθρέφτη 3x3 πάνω από τα κεφάλια μας. Περίεργη εμπειρία.
Anyway, συνεχίζουμε. 2 μέρες μείναμε τελικά σε αυτό το μοτέλ, δίπλα σε ένα βενζινάδικο στο πουθενά. Έχουμε παρκάρει στην πίσω πλευρά του βενζινάδικου μαζί με τα φορτηγά. Και έχουμε βρει αυτή τη γωνίτσα που είναι μόνο για νταλικέριδες. Οπότε αν μας ρωτήσει κάποιος θα πούμε έχουμε την νταλίκα φορτωμένη, έξω είναι αρκετά φορτωμένη νομίζω. Μπουφέ. Το φαγητό είναι πόσο, το 1/3 της τιμής από μπροστά, σε σχέση με μπροστά, που έχει το εστιατόριο. Καλή μας όρεξη. Καλή όρεξη. Και ενώ όλα πήγαιναν σχετικά καλά, ο Κιτσάρας άρχισε να μουλαρώνει. Το μόνο που μπορούσαμε να κάνουμε ήταν συχνότερες στάσεις, να του δίνουμε το χρόνο του, να τον περιμένουμε να ξεκουραστεί και με την ευκαιρία να ξεμουδιάζουμε κι εμείς. Ύστερα από 5 μέρες στο δρόμο, φτάσαμε στην πόλη Presidente Pitacio. Βρήκαμε ένα πανέμορφο κάμπινγκ ακριβώς δίπλα στο ποταμό Παρανά, αλλά όταν αρχίσαμε να παρατηρούμε καλύτερα, είδαμε ότι τελικά είχε μερικές ατέλειες και είχε πάθει και μια ελαφριά εγκατάλειψη. Το μόνο που με κάνει δυστυχισμένο είναι η ζέστη. Στάζω από τον υδρότα τώρα. Ναι, και εγώ λιώνω. Αλλά σου λέω δεν ήθελα να το χάσω το timelapseάκι αυτό. Κάνα μισάωρο θα πάρει. Πώς σου φαίνεται το μέρος? Το κάμπινγκ βασικά, κάτσε να το πιάσουμε έτσι. Το κάμπινγκ. Το κάμπινγκ είναι η γνωστή τρύπα της κολάσεως, όπως όλα τα μέρη που έχουμε μείνει μέχρι τώρα στη Βραζιλία. Είναι η γνωστή τρύπα της κολάσεως. Ναι, είναι άλλο ένα δείγμα τρύπας της κολάσεως. Εντάξει, το χθεσινό που μείναμε χθες Το μπιριμπιριμπιρι. το δωμάτιο δεν ήταν. Α, ήταν και αυτό ψηλοτρύπα της κόλασης. Πάρα λίγο να πέσει ο νηπτήρας. Να μας φάνε οι κατσαρίδες. Οι μεγαλύτερες κατσαρίδες της ζωής μας. Η τύχη όμως μας χαμογέλασε. Δεν πάθαμε ηλεκτροπληξία στην τουζιέρα με τα γυμνά καλώδια και γνωρίσαμε και μια φοβερή οικογένεια που μας έκανε το τραπέζι. Φάγαμε ρύζι, φασόλια, ομελέτα, λουκάνικα, σάλατα λάχανο, ήπιαμε χυμό κάσιους. και χωρίς να το καταλάβουμε βρεθήκαμε σε ένα άλλο σπίτι, στο σπίτι του παππού και της γιαγιάς, όπου το πάρτι συνεχίστηκε, φυσικά με φαγητά που έβγαιναν αποκλειστικά και μόνο από τη γάνη, με πολλά χάδια, τραγούδι, αλλά και χορό. Να φανταστείτε η οικογένεια από το επιτάσιο εντυπωσιάστηκε τόσο πολύ από τις χορευτικές μας φιγούρες που μέχρι και ολόκληρο σπίτι μας παραχώρησε δωρεάν και για όσο χρόνο θα το χρειαζόμασταν. Έχοντας πια το δικό μας χώρο, μια κουζίνα και ένα κρεβάτι, βρε αδερφέ, βρήκαμε την ευκαιρία να δουλέψουμε λίγο και να ετοιμάσουμε το επόμενό μας βιντεάκι. Και εμείς όμως δεν τους αφήσαμε έτσι. Με το που χαλαρώσαμε λίγο, πήγαμε στο σούπερ μάρκετ, αγοράσαμε ό,τι πιο ελληνικό βρήκαμε και τους ετοιμάσαμε την κλασική μας πλέον συνταγή: χωριάτικη σαλάτα, τζατζίκι και γεμιστά. Τα πιάτα όπως ήταν φυσικό άδειασαν και μετά από ένα χορταστικό δείπνο, τι καλύτερο υπάρχει βρε από λίγο ακόμα χορό? Το πρόγραμμα όμως δεν είχε μόνο χορούς και πανηγύρια. Στις 2 εβδομάδες που μείναμε στο επιτάσιο, καταφέραμε να φτιάξουμε και την πλάτη της πίσω σχάρας που τόσο πολύ χρειαζόμασταν.
Και μετά επιστρέψαμε στους χορούς και στα πανηγύρια, βολτίτσες στην παραλία, βολτίτσες στην πόλη, βολτίτσες στη Λαϊκή, βολτίτσες γενικότερα. Σήμερα σηκώθηκα από τις 6 το πρωί γιατί μπάνισα ένα ωραίο μέρος, ένα βάλτο που μου φάνηκε αξιοπρεπέστατος για ένα timelapse και σηκώθηκα από τις 6 για να γράψω την ανατολή του ηλίου. Wow. Το πιθανότερο είναι ότι δεν θα φανεί αυτό δεν θα βγει αυτό που φανταζόμουν, αλλά αν δεν δοκιμάσεις δεν θα μάθεις. Οπότε εδώ υπομονή τώρα για καμιά ώρα και να δούμε τι θα βγει. Ωραία. Σφίχτηκαν οι βίδες στο καρμπιρατέρ. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα συνεχίσει να χάνει λάδια ο Κιτσάρας και θα σταματήσει να μας ταλαιπωρεί. Και ας κάνουμε και μια αλλαγή λαδιών. Βάζουμε λίγο μπρος για να ζεσταθεί. Και τώρα που ζεστάθηκε μπορούμε να αλλάξουμε το λαδάκι. Αφού οριακά αποφύγαμε τους δακρύβρεχτους αποχαιρετισμούς με τους παππούδες μας, περάσαμε τη γέφυρα των 11 χιλιόμετρων και στην απέναντι πλευρά μας περίμενε ένα τοπίο πολύ διαφορετικό, πολύ πιο ενδιαφέρον. Καλώς ορίσατε στο Mato Grosso do Sul. Και πάνω που είχαμε αρχίσει να βράζουμε μέσα στα μπουφάν μας, ο καιρός μας έκανε τη χάρη και εκτός από τη βροχή μας χάρισε και αυτό. Για άλλη μια φορά τα βενζινάδικα έγιναν το δεύτερο μας σπίτι και εκτός από βενζίνη, φαγητό και δωρεάν ίντερνετ, μας πρόσφεραν και δωρεάν κατήχηση. Εδώ είναι το καταφύγιο τη δύναμή μας και η βοήθειά του που είναι πάντα παρόν Και στο εκεί? κακό και κάτι τέτοιο. Ότι ο Κύριος είναι ο παστόρ, όχι ο βοσκός μου, κατάλαβες. Ο ποιμένας μου και τίποτα δεν θα μου λείψει.
Και μετά από ένα περίεργο και λίγο ανατριχιαστικό μέρος που ποτέ δεν καταλάβαμε τι συμβολίζει, φτάσαμε σε ένα κάμπινγκ λίγο μετά την πόλη Ζαρντίμ. Επιτέλους φτάσαμε, βρήκαμε μέρος να μείνουμε. Αυτοί οι Βραζιλιάνοι το έχουν παρακάνει, μου φαίνεται. Ήρθαμε σε ένα κάμπινγκ πανέμορφο, φαίνεται, δεν ξέρουμε, είναι 9 το βράδυ. Αλλά ένα 20άρικο πάλι την ημέρα θέλουνε, οπότε θα φύγουμε τρέχοντας για Βολιβία, μου φαίνεται. Να δούμε πώς θα είναι το μέρος αύριο. Όπα, ξέχασα το φως του κίτσου αναμένω. Το προβολάκι εντωμεταξύ έχει βγάλει τα λεφτά του, παιδιά. Βάλτε προβολάκια τώρα, όσοι έχετε Βέσπα. Δεν θα είχαμε πάει πουθενά. Δεν θα βλέπαμε τίποτα χωρίς προβολάκι. Και πόσο κοστίζει? 20-30 ευρώ. Μας έσωσε. Αχ, φαίνεται πολύ decent το μέρος. Πάει η Αλεξάνδρα να δει μπας και έχει καμιά καλύτερη καβάτσα πιο μέσα. Έχουμε ακούσει ωραία πράγματα. Αλλά ρε παιδιά, δεν είναι για τα δικά μας κυβικά αυτά τα μέρη. Δεν. Έχει χάρη που ο Κίτσος είναι λίγο άρρωστος τελευταία. Μας κάνει κάτι κουτσουκέλες. Μία δεν έχει δύναμη, μια δεν έχει συμπίεση, μια κολλάει, δεν μπορεί να πάει πάνω από 50. Τώρα το βράδυ, με το που νύχτωσε, πήγαινε τρένο το μηχανάκι, πήγαινε μέχρι και 100, όχι, 80 κάτι στο GPS πιάσαμε, δηλαδή στο κοντέρ 100, ξέρω, 150, δεν ξέρω. Και πήγαινε πολύ ωραία, μήπως τελικά είναι νυχτερινός τύπος και δεν τον έχουμε καταλάβει, δεν ξέρω, ή δεν μπορεί τη ζέστη. Δεν ξέρω, θα το ψάξουμε να δούμε τι φταίει. Μας έβγαλε λίγο την πίστη σήμερα, σμπρώχναμε, έχουμε αλλάξει 3-4 μπουζιά, μαύριζε και όλα τα μπουζιά. Τι λέει? Mi sposo filma todo il viaggio. Sì. Έτσι. Εγώ escrivo e le filmo. Μπράβο. Πες της να μείνουμε καμιά εβδομάδα, μας κάνει καμιά έκπτωση. Ωραία. Dice che gosta molto tranquilla aquí. Για την έκπτωση δεν της λες. Ωραία. Έχουμε ξεπαραδιαστεί. Ευχαριστούμε, ομπριγκάντο. Εντάξει, δεν ήταν και τόσο άσχημη η βραδιά, αλλά η πραγματική έκπληξη ήρθε το επόμενο πρωί. Στο κάμπινγκ δεν μέναμε μόνοι όπως νομίζαμε. Παρέα μας είχαμε μαϊμουδάκια, παπαγάλους, εξωτικές κότες και είχαμε και ολόκληρο ποτάμι για την πάρτι μας. Βέβαια τα είχαμε λογαριάσει χωρίς τον ξενοδόχο. Και αφού ερχόταν Σαββατοκύριακο, έπρεπε να συμβιβαστούμε και να απολαύσουμε το μέρος όχι και τόσο μόνοι. Βάλαμε λοιπόν και εμείς τα special σοβρακάκια μας και βουτήξαμε στο ποτάμι. Έχουν ακόμα καμιά 4-5 σκηνές, να δούμε στο κεφάλι μας, θα τις στήσουνε, δεν ξέρω. Έχουν εξαφανιστεί όλα. Έχουν έρθει οι Βραζιλιάνοι εδώ πέρα που... Δες ο άλλος εντωμεταξύ, έχει τον κόλλο απ' έξω. Δεν μπορώ να κοιτάω. Δεν κοιτάω γιατί έχει τον κόλλο, ο μισός κόλλος είναι απ' έξω. Ακούμε πόσες, 3 διαφορετικές μουσικές στο τέρμα. Καταπληκτικά. Νομίζω τέτοια φασαρία δεν είχαμε ούτε στο χειρότερο βενζινάδικο. Μας έχει πιάσει βροχούλα και ετοιμάζεται να τους ξεπλύνει όλους. Πάρτι. Έλα να φεύγουμε. Έλα γρήγορα να μαζεύουμε. Α, έρχονται σε εμάς. Έξω ρε. Τελικά η βροχή την έκανε τη δουλίτσα της. Και σύντομα ξαναβρεθήκαμε μόνοι μας απολαμβάνοντας την ησυχία της φύσης. Τέσσερα βράδια τελικά μείναμε στο κάμπινγκ πριν αποφασίσουμε πως ήταν καιρός να συνεχίσουμε. Και ενώ είχαμε σχεδόν αγγίξει τα σύνορα Βραζιλίας-Βολιβίας, συνέβη αυτό. Και μας άφησε ο Κιτσάρας. Μας άφησε στη μέση του πουθενά.
Λίγα χιλιόμετρα από τη Βολιβία. Καμιά 100 χιλιόμετρα από τη Βολιβία. Δεν έχει καθόλου συμπίεση. Τίποτα, είναι ψόφιος. Από την αρχή με το που κάναμε το σέρβις στο Σάο Πάολο μας έκανε νερά. Δεν δούλεψε καλά ποτέ. Πηγαίναμε κι εμείς, κάναμε τη μαλακία, συνεχίζαμε. Και σήμερα, ενώ έβγαζε χιλιομετράκια, ξαφνικά άρχισε να πέφτει η δύναμή του μέχρι που πλέον η μανιβέλα κατεβαίνει με το χέρι. Δεν έχει καμία συμπίεση, τίποτα, καμία δύναμη. Δεν ξέρουμε τι μπορεί να έχει. Η Αλεξάνδρα, μετά από πολλές προσπάθειες βασικά που κάναμε για να πάρει μπρος, κάναμε το stop, μπήκε σε ένα αυτοκίνητο και πήγε να ζητήσει βοήθεια από την αστυνομία που μας είπαν ότι έχει εδώ πιο κάτω. Και ελπίζουμε να βρούμε κανένα βανάκι τώρα να μας πάει μέχρι την επόμενη πόλη, κανένα φορτηγάκι, και να δούμε τι θα δούμε, πώς θα το φτιάξουμε. Η λύση βρέθηκε αργά το βράδυ, η οδική βοήθεια μας γύρισε στην πόλη Μιράντα και εκεί είχαμε να αντιμετωπίσουμε μερικές καινούργιες προκλήσεις. Δωματιάρα, κάτσε να τη δείξω λίγο. Ναι. Η δωματιάρα έχει και παντού μυρμήγκια. Οι αγαπημένες ντουζιέρες αυτές, βέβαιο ηλεκτροσόκ κάθε φορά που κλείνεις το διακόπτη εκείνον εκεί, σε ξυπνάει. Αυτό είναι, ξέρεις, κάνεις το μπάνιο και σε αναζωογονεί. Τσακ, αμέσως. Η γραμμή με τα μυρμήγκια πού είναι, έφυγε σήμερα? Τα αποσυντονίσαμε. Κοίτα, το air condition θέλω να... αυτός κάτω, εδώ που χαιρετάς τους έξω, εδώ. Πού? Γεια σας. Ωραία, έχουμε το δωμάτιό μας. Δωματιάρα. Έχουμε τη δωματιάρα μας. Χρόνο έχουμε, είναι και πάμφθηνο, έτσι, σε τιμή ευκαιρίας, 25 ευρώ βγαίνει. Και πραγματικά όλα τα ξενοδοχεία είχαν ταρίφα στα 25 ευρώ το φθηνότερότερο. Αυτό ήταν το φθηνότερο και τον παρακαλούσαμε μισή μέρα για να μας το κατεβάσει από τα 30 ευρώ στα 25, ας πούμε. Τέλος πάντων, χρειαζόμασταν ίντερνετ, χρειαζόμασταν κάπου που να μπορούμε να αφήσουμε όλα μας τα πράγματα και να φύγουμε να τρέχουμε σε μηχανικούς, δεν ξέρω κι εγώ πού αλλού θα πάμε. Χρειαζόμασταν λίγο χώρο για να δουλέψουμε. Κάναμε εδώ, βγάλαμε, βάλαμε, κάναμε, πειράξαμε ό,τι μπορούσαμε με τη βοήθεια του κύρου από το Scooter Shop. Δυστυχώς, η τηλιατρική δεν ήταν αρκετή στην περίπτωσή μας και έτσι έπρεπε να βρούμε σύντομα μια πιο αποτελεσματική λύση. Aí, ó, cuida bem deles aí na Bolívia, hein? Ciao! Ciao, muito obrigado! Η λύση τόσες μέρες ήταν ακριβώς δίπλα στο ξενοδοχείο μας και δεν ήταν άλλη από έναν μηχανικό για βάρκες. Από ό,τι φαίνεται το πρόβλημά μας ήταν δύο κολλημένα ελαττήρια πιστονιού. Τα ξεκολλήσαμε και ήμασταν έτοιμοι να συνεχίσουμε. You can do it, Kitsos! Καλά τον ακούω! Και ηχείο ο τύπος πάνω. Και ηχείο και εμείς οι δίθεν ταξιδιώτες δεν έχουμε. Ένα ηχείο δεν έχουμε. Εντάξει, απαράδεκτη. Μας λείπει. Έχουμε χώρο. Απαράδεκτη. Εγώ θα έλεγα εδώ πάνω να το βάλουμε. Εκεί πάνω. Να φύγουν τα νερά που μπλοκάρουνε.
Νερό θα έχουμε στην ποτηροθήκη κάτω και εκεί θα βάλουμε ένα διάβροχο Bluetooth ηχείο. Πού είσαι, πού είσαι. Το τελευταίο μας βράδυ στη Βραζιλία έμελε να το περάσουμε στην πίσω αυλή ενός βενζινάδικου. Δεν νομίζω πως το μετανιώσαμε και μετά από ένα δυναμωτικό πρωινό ήμασταν έτοιμοι να ξαναπάρουμε τους δρόμους. Street food σε βενζινάδικα της Βραζιλίας. Το καλύτερο. Κοιτάξτε εδώ. Τι γίνεται. Κοσίνια. Γιατί βάζουνε ζάχαρη στον καφέ? Ναι, default το καφέ είναι γλυκός. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε κάνει το καλύτερο deal σε ξενοδοχείο. Εχθές πάθαμε κλασικά καρδιά, δεν βρίσκαμε κάτι άλλο. 18,5 ευρώ για ένα δωματιάκι. Ωραίο, decent ήταν. Μια χαρά. Η Βέσπα εδώ. Ναι, η Ένικη ήταν λίγο επιθετική. Κάτι κατσαρίδες σκάγανε το βράδυ. Τέτοιες όμως, με φτερά, αυτές που κάνουν και το θόρυβο. Και σήμερα ανακαλύψαμε ότι έχουμε και πρωινάκι, το οποίο λέγεται καφέ νταμανιά. Καφέ νταμανιά είναι το πρωινό και μάλλον όλα τα ξενοδοχεία έχουν και πρωινό μέσα στο πακέτο, το οποίο αποτελείται από απλά 2 ψωμάκια, αυτό ήταν δικό μας, λίγο βουτυράκι και καφέ, ο οποίος καφές παντού σερβίρεται με ζάχαρη, ολόγλυκος. Δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν βάζουν μετά τη ζάχαρη. Πηγαίνετε. Άντε, γεια μας. Μας βρήκανε εδώ, μας πιάσανε. Είναι το Vespa, το Motorcycle Club του Μαρακαζού. Good voyage. You too. Bye. Αυτή η ταχύτητα που πάμε τώρα, 60 χιλιόμετρα την ώρα κοντερίσια, Σημαίνει. είναι ωραία για να μιλάμε, είναι ωραία, αλλά σύντομα νομίζω θα πεθάνουμε. Μέχρι να φτάσουμε Buenos Aires. Το Buenos Aires δεν βγαίνει νωρίτερα από 7 μήνες με αυτή τη ταχύτητα. Μάθαμε 2 πράγματα και για τον Κίτσο. Μάθαμε να βγάζουμε κύλινδρο κεφαλή, μάθαμε να βγάζουμε κύλινδρο, μάθαμε να σφίγγουμε τα μπουζόνια του κύλινδρου, μάθαμε τι είναι η ματσόλα, θυμηθήκαμε μάλλον τι είναι η ματσόλα. Το συμπλέκτη, εντάξει, τον παίζουμε για πλακίτσα, του κάνουμε χαβαλέ το συμπλέκτη, τον βγάζουμε και τον βάζουμε. Τον βάζεις εσύ και τον βγάζεις χωρίς εργαλεία. Καρμπυρατέρ στα 5 λεπτά, το έχουμε ολόκληρο. 5 λεπτά μπαμ βγάζουμε και βάζουμε καρμπυρατέρ. Εντάξει, μαθαίνουμε σιγά σιγά. Αυτό είναι ένα θετικό.